Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας μια αγορά ενός κρουστικού παραπάνω κατσάβιδου μπαταρίας μάρκας Inco. Είναι το P20S, είναι χωρίς καρβουνάκια, είναι brushless. Είναι στα 20V και έρχεται με δύο μπαταρίες στα 2A. Έχει εγγύηση στα 2 χρόνια, όπως και οι μπαταρίες και ο φορτιστής έχουν εγγύηση 6 μήνες. Είναι στα 20V. Από ό,τι βλέπω είναι με αυτόματο μεταλλικό τζοκ που φτάνει στα 13 χιλιοστά και έρχεται με πλούσιο εξοπλισμό μαζί με 47 τεμάχια από εξαρτήματα και 3 τρυπάνια. Έρχεται σε ένα πλαστικό βαλιτσάκι, το οποίο δεν σας κρύβω ότι φαίνεται στιβαρή η κατασκευή του. Πάμε να το ανοίξουμε να το δούμε παρέα. Όντως, πρώτο βαλιτσάκι. Manual. Μάλιστα, έχει στα ελληνικά τις οδηγίες, εντάξει, και σε άλλες γλώσσες. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, το μηχάνημά μας ...22 ταχύτητες πάνω. Γενικώς φαίνεται το πλαστικό του καλό υλικό, αντιολυθητικό,